Εκατοντάδες διαθέσιμες θέσεις εργασίας μέσω ΑΣΕΠ σε δήμους θα δούμε απόψε. Μείνε ως το τέλος για να μάθεις τις περιοχές και πού θα κάνεις αίτηση. Καλησπέρα. Πάτε εκεί που λέει εγγραφή και κάνε κλικ στο καμπανάκι για να ενημερώνεσαι για προκηρύξεις ΑΣΕΠ και θέσεις στο δημόσιο. Πάνω από 300 θέσεις εργασίας μέσω ΑΣΕΠ για την απόψινή βραδιά. Να μην χάνουμε καθόλου χρόνο. Αρχίζουμε από το Δημοτικό Βρεφοκομείο Αθηνών, που υπάρχουν 10 διαθέσιμες θέσεις που αφορούν σε υποψηφίους δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης της ειδικότητας βοηθών βρεφονιπιοκόμων. Οι συμβάσεις θα έχουν διάρκεια 11 μηνών και δεν θα ξεπερνούν το τέλος Ιουλίου 2026. Αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις το έντυπο που βλέπεις εδώ και θα το πας σε αυτή τη διεύθυνση. Οι αιτήσεις είναι ανοιχτές και η ημερομηνία λήξης τους είναι 18 Ιουλίου 2025. Συνεχίζουμε στο Δήμο Πατρέων, που υπάρχουν 32 διαθέσιμες θέσεις. Οι θέσεις αυτές αφορούν υποψηφίους δευτεροβάθμιας και υποχρεωτικής εκπαίδευσης και οι συμβάσεις που θα υπογραφούν θα είναι 8 μήνες. Συγκεκριμένα, οι ειδικότητες που ζητούνται είναι οδηγοί, χειριστές γεωργικών μηχανημάτων, οδηγοί, υδραυλικοί, φύλακες και εργάτες κημητηρίων. Αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις αυτό το έντυπο και θα το πας σε αυτή τη διεύθυνση. Πάμε τώρα στο Γαλάτσι, που υπάρχουν 58 διαθέσιμες θέσεις και αφορούν σε υποψηφίους υποχρεωτικής εκπαίδευσης ως καθαριστές και καθαρίστριες σχολικών μονάδων. Οι συμβάσεις θα είναι ορισμένου χρόνου και θα αφορούν στο σχολικό έτος 25-26. Αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις την αίτηση και μαζί με τα απαραίτητα δικαιολογητικά θα την πας σε αυτή τη διεύθυνση. Οι αιτήσεις άνοιξαν σήμερα και θα διαρκέσουν μέχρι και την Τετάρτη 23 Ιουλίου. Ομοίως και στο Δήμο Κιλκής, που υπάρχουν 78 θέσεις υποχρεωτικής εκπαίδευσης, καθαριότητας εσωτερικών χώρων σχολικών μονάδων. Οι συμβάσεις θα είναι και εδώ ορισμένου χρόνου για το σχολικό έτος 25-26 και μερικής απασχόλησης. Αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις την αίτησή σου και θα υποβάλεις και τα απαραίτητα δικαιολογητικά στην ακόλουθη διεύθυνση. Οι αιτήσεις άνοιξαν σήμερα και θα διαρκέσουν μέχρι και τη Δευτέρα 21 Ιουλίου. Να περάσουμε και στο Δήμο Φυλής, που και αυτός εν ώψη της νέας σχολικής περίοδου είναι σε αναζήτηση 95 ανθρώπων καθαριότητας εσωτερικών χώρων σχολικών μονάδων. Και εδώ οι συμβάσεις θα είναι ορισμένου χρόνου και θα αφορούν το σχολικό έτος 25-26. Αν ενδιαφέρεσαι, όπως και στις άλλες περιπτώσεις, μαζί με την αίτησή σου θα υποβάλεις και όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά ηλεκτρονικά σε αυτή τη διεύθυνση. Οι αιτήσεις είναι ανοιχτές και η ημερομηνία λήξης τους είναι η 3η 22 Ιουλίου. Πάμε Χάλκι. Και η Χάλκι χρειάζεται 6 άτομα υποχρεωτικής εκπαίδευσης ως προσωπικό καθαριότητας εξωτερικών χώρων. Οι συμβάσεις θα έχουν 8μηνη διάρκεια εδώ και αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις αυτό το έντυπο και θα το στείλεις σε αυτή τη διεύθυνση. Οι ημερομηνίες υποβολής των αιτήσεων αναμένονται, οπότε μείνε συντονισμένος. Να πάμε τώρα στο Δήμο Θάσου, που είναι σε αναζήτηση 14 ατόμων. Το προσωπικό θα είναι των κατηγοριών δευτεροβάθμιας και υποχρεωτικής εκπαίδευσης, απόφοιτοι γυμνασίου και λυκείου δηλαδή, και οι συμβάσεις θα έχουν 7μηνη διάρκεια. Οι ειδικότητες που ζητούνται είναι αυτές των οδηγών απορριμματοφόρων και των συνοδών απορριμματοφόρων. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη προκήρυξη έχει το κριτήριο της εντοπιότητας, ενώ αν σε ενδιαφέρει να κάνεις αίτηση, θα συμπληρώσεις το έντυπο που βλέπεις εδώ και θα το στείλεις σε αυτή τη διεύθυνση. Στα Τέμπη, ο Δήμος χρειάζεται 8 άτομα προσωπικό με απολυτήριο γυμνασίου και λυκείου για θέσεις οδηγών και συνοδών απορριμματοφόρων. Οι συμβάσεις θα είναι 8 μήνες, υπάρχει το κριτήριο της εντοπιότητας, ενώ αν σε ενδιαφέρει να κάνεις αίτηση, θα συμπληρώσεις αυτό το έντυπο και θα το πας σε αυτή τη διεύθυνση μαζί με τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Αναμένονται οι ημερομηνίες έναρξης των αιτήσεων. Να κλείσουμε με τα Τρίκαλα. Εδώ ο Δήμος χρειάζεται 50 άτομα υποχρεωτικής εκπαίδευσης ως καθαριστές σχολικών μονάδων. Οι 40 από τις θέσεις θα είναι μερικής απασχόλησης, ενώ οι υπόλοιπες 10 πλήρους. Οι συμβάσεις θα είναι ορισμένου χρόνου και συγκεκριμένα θα αφορούν σχολική περίοδο 25-26. Αν ενδιαφέρεσαι, θα συμπληρώσεις την αίτηση και μαζί με τα απαραίτητα δικαιολογητικά θα την υποβάλεις ηλεκτρονικά σε αυτή τη διεύθυνση. Υπάρχουν αρκετές ανοιχτές θέσεις πανελλαδικά και αν ενδιαφέρεσαι, πρέπει να μαζέψεις όσα δικαιολογητικά χρειάζεται. Αν θέλεις, μπορούμε να σε βοηθήσουμε. Συμπλήρωσε τη φόρμα κάτω στην περιγραφή και θα επικοινωνήσω μαζί σου. Αν έχεις απορίες από όσα είδαμε, μην διστάσεις, γράψε μου κάτω στα σχόλια. Αν το βίντεο σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε like και κοινοποίησε το σε κάποιον δικό σου που μπορεί να τον ενδιαφέρει. Ευχαριστώ για τη συντροφιά. Ραντεβού αύριο την ίδια ώρα. Μέχρι τότε να θυμάσαι ότι η καριέρα στο δημόσιο αρχίζει από εδώ. Καλό βράδυ.